Βλέπετε και την ατμόσφαιρα που επικρατεί στην Τούμπα. Μια φαντασμαγορική εικόνα. Ως ήθιστε να συμβαίνει στα μεγάλα παιχνίδια στην έδρα του ΠΑΟΚ. Και δεν θα μπορούσε ασφαλώς Πάζογλου, Φωτάκης, Κουτσικανικούλης, Νάουτσνερ και Άμπου Μπακαρί. Από την άλλη πλευρά ο Έκτορ Ραούλ Κούπερ παρατάσσει το αναπληρωματική για τους φιλοξενούμενους. Ο Πέσκοβι σουτάρει ο Γκαρσία στο τείχος, γέμισμα και πέναλτι. Ο Καλόπουλος έχει το σημείο του πέναλτι υπέρ του ΠΑΟΚ, πράγμα που σημαίνει ότι μάλλον από το χτύπημα του φάουλ υπάρχει χέρι. Παίκτη του Άρη, έχουν διαμαρτυρίες από τους φιλοξενούμενους. Βεβαίως θα χρειαστεί να δούμε κάποιο replay για να καταλάβουμε τι ακριβώς συνέβη, διότι σε πρώτο χρόνο από το σημείο στο οποίο ήμασταν, για να δούμε εδώ, εκτελεί ο Γκαρσία, είναι ο Νέτο εκεί. ΠΑΟΚ να προηγηθεί, ο Ήβιτς εκτελεί, μπάλα στα δίκτυα, 1-0. Ο ΠΑΟΚ προηγείται με το εύστοχο πέναλτι του Βλάνταν Ήβιτς, ο οποίος πανηγυρίζει έξαλα ο γκολ που πέτυχε με το πέναλτι. Και βλέπετε ασφαλώς και το τι ακριβώς συμβαίνει στην Τούμπα ύστερα από το εύστοχο χτύπημα πέναλτι του Βλάνταν Ήβιτς στο κέντρο, με πολύ δύναμη το σούτ από τον Σέρβο. Σπάκης δεν μπορεί να αντιδράσει. 1-0 στο 20ο λεπτό. Ο Ήβιτς, ο οποίος θα δει ασφαλώς την κίτρινη κάρτα για τον τρόπο με τον οποίο πανηγύρισε σκαρφαλώνοντας στα κάγκελα. Τώρα βλέπει κάρτα από τον Καλόπουλο. Ο ΠΑΟΚ παίρνει το προβάδισμα. Να σου ότι είναι πολύ εκνευρισμένος. Μπαίνουν στη μέση τώρα και άλλοι παίκτες. Υπάρχει λόγος να ανάψουν τα αίματα. Ο Βιτόλο δείχνει πολύ εκνευρισμένος. Κάτι λέει δείχνοντας τον άκρο. Προσπαθεί ο Κόκκε να ηρεμήσει τον πρώην συμπαίκτη του. Και εδώ είναι η φάση. Δείτε πως με το αριστερό του χέρι αρπάζει και ρίχνει κάτω τον Ήβιτς. Να σούτει ένα δυνατό, ένα σκληρό φάουλ τον κεντρικό αμυντικό του Άρη. Τώρα και ο Κάλβο προσπαθεί να ηρεμήσει τον Βιτόλο. Τι και έδωσε για τον Γκαρσία. Ο Ρουγανός περνάει εξαιρετικά για τον Ήβιτς. Βγήκε. Ο Σιφάκης καθυστέρησε πολύ. Ο Ήβιτς βοήθησε. Εδώ το βλέπουμε και πάλι. Βγαίνει, βάζει άσχημα το πρώτο ημίχρονο και ο Γκαρσία εκτελεί το φάουλ. Η μπάλα κάνει ένα γκέλ, βάζει το πόδι του Μουσλίμοβιτς και επιστρέφει στα γκολ. Από τον Ιανουάριο του 2009 είχε να σκοράρει από ένα παιχνίδι εδώ στην Τούμπα κόντρα στον Πανθρακικό, και σήμερα 10 μήνες και κάτι από εκείνο το παιχνίδι πετυχαίνει γκολ ο Μουσλίμοβιτς και κάνει το 2-0 στις καθυστερήσεις του πρώτου ημιχρόνου. Ενώ ο Γκαρσία πηγαίνει από την άλλη πλευρά των κερκίδων τη στιγμή που όλοι οι συμπαίκτες του πανηγυρίζουν κοντά στην εστία στην οποία επιτεύχθηκε το γκολ από τον Μουσλίμοβιτς. Ο Γκαρσία πηγαίνει στην άλλη πλευρά, στη θύρα 4, για να πανηγυρίσει εκεί με τον κόσμο. Εδώ ο Μουσλίμοβιτς, ο οποίος 10 μήνες και κάτι μετά από το τελευταίο του γκολ για το πρωτάθλημα της Super League, βρίσκει και πάλι δίχτυα κάνοντας το 2-0 στις καθυστερήσεις του πρώτου ημιχρόνου. Πανηγυρισμοί τελειώνουν τώρα. Εσείς βλέπετε τον Γκαρσία χαμογελαστό που πήγε και πανηγύρισε. Βγαίνει το γκολ, κάνει το 2-0 ο Ζλάταν Μουσλίμοβιτς, ο οποίος επέστρεφε για τον Ήβιτς, για αυτός για τον Βιερίνια. Έχει μπει μπροστά, φεύγει πλάγια ο Αράνο, τον ρίχνει κάτω και δείχνει το σημείο του πέναλτι ο Καλόπουλος. Με το ξεκίνημα του δεύτερου ημιχρόνου ο ΠΑΟΚ κερδίζει ένα ακόμη πέναλτι σε ανατροπή του Βιερίνια από τον Αράνο. Βλέπουμε εδώ, βάζει το πόδι του ο Αράνο ανάμεσα στα πόδια του Βιερίνια, δεν βρίσκει μπάλα, τον ρίχνει κάτω με το σπρώξιμο αυτό και δείχνει αμέσως το σημείο του πέναλτι ο Καλόπουλος. Γι' αυτό εδώ το μαρκάρισμα από τον Αράνο στον Βιερίνια. Το βλέπουμε από μία ακόμη οπτική γωνία, δεν μπορεί να βρει
μπάλα σπρώχνει και με το χέρι και με τα πόδια χαμηλά. Ο παίκτης του Άρη, ο Καλόπουλος, χωρίς δεύτερη σκέψη, δείχνει αμέσως στο σημείο του πέναλτι. Ο Βιτόλο, με δική του πρωτοβουλία, όπως μου λέει ο Κωστής Μπότσαρης, αναλαμβάνει την εκτέλεση αυτού του πέναλτι στο ξεκίνημα του δευτέρου ημιχρόνου, 47ο λεπτό. Η μπάλα στα δίκτυα, αν και έπεσε σωστά ο Σιφάκης. 3-0 ο ΠΑΟΚ με το εύστοχο χτύπημα πέναλτι του Βιτόλο. Και έξαλλοι πανηγυρισμοί, καθώς ο ΠΑΟΚ στο ξεκίνημα του δευτέρου ημιχρόνου έχει ένα ισχυρότατο προβάδισμα και δίνει διαστάσεις τριάμβου σε μια, όπως φαίνεται να προδιαγράφεται, επικράτηση σε βάρος του αιωνίου αντιπάλου του. Βλέπετε ξανά το εύστοχο χτύπημα πέναλτι του Βιτόλο. 3-0 στο 47. Τα πράγματα γίνονται πλέον πάρα πολύ δύσκολα για τον Άρη, για τον Γκαρσία. Σέντρα για τον Βιερίνια. Πάντα ο Βιερίνια, ο οποίος χορεύει τον Αράνο, δυνατό το shoot out. Βιερίνια σε μια εξαιρετική ενέργεια από πλευράς τεχνικής, αλλά ως προς την ουσία δεν πήρε από αυτό. Φωτάκης κινείται γρήγορα και ο Μουσλίμοβιτς, και από την άλλη πλευρά ο Σορλέν. Ο Φωτάκης για το Μουσλίμοβιτς, ευκαιρία 4-0 στο 60. Ο ΠΑΟΚ φτάνει σε ένα σκορ συντριβής για τον Άρη με το δεύτερο γκολ του Μουσλίμοβιτς, ο οποίος πηγαίνει εκτός για να πανηγυρίσει και ρισκάρει να δει την δεύτερη κίτρινη κάρτα για να αποβληθεί. Εδώ βλέπουμε ξανά τον γκολ που πετυχαίνει ο Ζλάταν Μουσλίμοβιτς ύστερα από την πολύ ωραία πάσα Φωτάκη, το 4-0. Καλόπουλος περιμένει τώρα το Μουσλίμοβιτς. Μουσλίμοβιτς. Κεφαλιά, παραλίγο το αυτοκόλλο από τον Ασούτη. Ενστικτοδός ο Σιφάκης απέκρουσε, καθώς δεν περίμενε ότι μπάλα θα πάει εκεί. Δείτε και πάλι πως ο Νασούτη στην προσπάθειά του να διώξει γυρίζει την μπάλα προς την αιστή. Πάω προηγείται 4-0 του Άρη. Τρέρας πολύ ψηλά. Άγος θα μπει στη θέση του Κάμπορα. Γκαρσία για τον Βιερίνια αμέσως. Εισέδρα από τον Πορτογάλο, Μουσλίμοβιτς. Δύο φάσεις στο δοκάρι, ωστόσο το ποδόσφαιρο έχει αυτές τις στιγμές. Από εκεί πέρα νομίζω ότι και εμείς τα δώσαμε όλα για αυτή την νίκη. Βάλαμε 4 γκολ, οπότε δεν τίθεται θέμα αμφισβήτησης εάν ήταν δίκαιη ή όχι η νίκη μας. Απλώς θεωρώ ότι είναι κρίμα που δεχτήκαμε αυτό το γκολ στο τέλος, λόγω του γεγονότος ότι πήγαμε ουσιαστικά πίσω από έναν ποδοσφαιριστή που είχε κάνει κάποιες δηλώσεις χωρίς να χρειάζεται να κάνουμε κάτι τέτοιο. Δημιουργήσαμε μια αναταραχή από μόνοι μας και δεχτήκαμε ένα γκολ που δεν χρειάζεται να δεχτούμε. Συγχαρητήρια στους οπαδούς μας που για άλλη μια φορά ήταν καταπληκτικοί και σταθήκαν στο πλευρό μας μέχρι το τέλος.